Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα football challenge. Με τον Μιχάλη, με τον Στράτο και με την Πετρούσκα. Ωραία παιδιά, το τέρμα είναι από εδώ μέχρι εδώ. Και κανόνες είναι απλοί. Θα βαράει ο καθένας με τη σειρά πέναλτι στον τερματοφύλακα και όποιος το χάνει αποκλείζεται. Σε περίπτωση που το χάσουν και οι δύο ή το βάλουν και οι δύο, συνεχίζουμε και βαράνε κι άλλα. Πρώτος ξεκινάει ο Μιχάλης για το πρώτο πέναλτι του διαγωνισμού. Εκτελεί. Με το Στράτο τέρμα. Goal. Και επόμενος η Πετρούσκα για το δεύτερο πέναλτι. Πετρούσκα εναντίον Στράτο, εκτελεί. Και επόμενος και τρίτος, τελευταίος ο Χρήστος, εκτελεί. Τρομερό γκολ! Και για να είναι ολοκληρωμένο το βίντεο, βαράει και ο τερματοφύλακας παρέας ο Στράτος εναντίον του Μιχάλη που είναι στο τέρμα. Τελεί. Αστοχή και αποκλείεται. Η επόμενη φάση λοιπόν, ο Στράτος αποκλείστηκε και μένει τώρα ο Μιχάλης, ο Χρήστος και ο Πέτρος. Εκτελεί ο Μιχάλης το πρώτο πέναλτι της επόμενης φάσης. Η μπάλα για λίγο έξω. Δεύτερο πέναλτι της επόμενης φάσης. Πετρούσκα στην μπάλα. Εκτελεί. Λέει κάτι πράγματα, δεν ξέρω κι εγώ τι. Κλασικά χτισοροχάρι. Μιχάλης μιλάει πίσω από την κάμερα, σουτάρει και το βάζει. Και τρίτο και τελευταίο πέναλτι της δεύτερης φάσης αυτού του διαγωνισμού. Βαρέο Χρήστος. Άμα το χάσει, το χάνει. Και ο Χρήστος αποκλείεται. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους συναγωνιζόμενους. Και τελικά παιδιά, επειδή είδαμε στο βίντεο ότι το έχασε και ο Μιχάλης και το βάζει. Και τώρα θα παίξει τελικό με τον Χρήστο για να δούμε ποιος θα περάσει το μεγάλο τελικό με τον Πέτρο. Βαράει και ο Χρήστος σε λίγα δευτερόλεπτα, το κόβουμε και επιστρέφουμε. Χρήστος! Άμα το χάσει τελειώνουν όλοι και ο Μιχάλης περάσει το τελικό με τον Πέτρο. Χρήστος, out! Out ο Χρήστος! Λοιπόν παιδιά, και τώρα ο μεγάλος τελικός. Πέτρος εναντίον Μιχάλης. Ο Μιχάλης πάνω στην μπάλα. Εκτελεί σε λίγα δευτερόλεπτα. Μιχάλης παίρνει λίγα μέτρα φόρα απέναντι στο Στράτο. Μιχάλης! Μεγάλη απόκρουση από τον Στράτο! Στράτος τη έβγαλε και έχει ευκαιρία ο Πέτρος να πάρει και να κερδίσει τον διαγωνισμό. Καλησπέρα ξανά παιδιά, είδαμε ξανά το πλάνο και τελικά το πέναλτι του Μιχάλη πήγε στα δίχτυα, οπότε αν το χάσει τώρα η Πετρούσκα, ο Μιχάλης κερδίζει τον διαγωνισμό. Αν το βάλει συνεχίζουμε και άλλα πέναλτι. Πέτρος στην μπάλα με τον Χρήστο στο τέρμα. Πέτρος λέει κάτι βλακίες, δεν ξέρουμε τι λέει. Εκτελεί και το κάνει! Ο Μιχάλης κερδίζει! Ναι! Ναι! Πανηγυρισμοί! Εδώ! Εδώ ο νικητής! Ο νικητής εδώ! Εδώ! Έξαλλοι πανηγυρισμοί! Εδώ η τιμένος Πετρούσκα με την κόκκινη μπλου.